Θα συνδεθούμε τώρα με τη δύναμη της τεχνολογίας, με την Ουτρέχτη της Ολλανδίας και θα καλησπερίσουμε τον πατήρ Αλέξανδρο Πιτσικάκη, ο οποίος είναι εφημέριος του Ναού του Ευαγγελισμού της Θεοτόκου, στην όμορφη πόλη της Ολλανδίας. Πατέρα Αλέξανδρε, καλησπέρα από το Ηράκλειο, καλησπέρα από την ιδιαίτερη πατρίδα σας, την Κρήτη. Καλησπέρα. Και αν δεν κάνω λάθος, είστε και από τα Τοπόλια, στα Χανιά, σωστά? Όχι. Λάθος, από τον Κρουσόνα. Α, από τον Κρουσόνα, συγγνώμη, δικό μου λάθος. Από τον Κρουσόνα, λοιπόν, εδώ, κοντά στην πόλη του Ηρακλείου. Πατέρα Αλέξανδρε, είμαστε μία ανάσα από την Μεγάλη Εβδομάδα, η ακολουθία του Νυμφίου. Γνωρίζω ότι μιλάμε και από το εσωτερικό του ναού. Βρίσκεστε στο ναό αυτή την ώρα που μιλάμε? Είμαι στο γραφείο του ναού, ναι. Μάλιστα. Λοιπόν, να σας ευχηθώ καταρχήν καλή Ανάσταση, καλή Μεγάλη Εβδομάδα και καλή Ανάσταση. Και θέλω λίγο να μείνει σε όλο τον κόσμο. Θέλω λίγο να μου περιγράψετε πώς είναι η κατάσταση εκεί στην ελληνική κοινότητα της Ουτρέχτης, αλλά και γενικότερα, τι μέτρα έχουν ληφθεί στην Ολλανδία. Τα μέτρα στην Ολλανδία δεν είναι πολλά. Τα μέτρα είναι λίγα. Πρέπει να κρατάμε απόσταση ο ένας από τον άλλον 1,5 μέτρο. Συνιστούν και εδώ όπως παντού να πλένουμε τα χέρια μας και να έχουμε μια καλή υγιεινή. Και μένουμε στο σπίτι όσο το δυνατόν περισσότερο γίνεται, χωρίς όμως να έχει επιβληθεί καραντίνα ή κάτι άλλο. Έχουν κλείσει καφετέρειες, εστιατόρια και τέτοια πράγματα. Είναι όμως ανοιχτά όλα τα άλλα τα μαγαζιά. Ο κόσμος είναι έξω. Αυτές τις μέρες έχει και καλό καιρό, οπότε ο κόσμος βγαίνει έξω, περπατάει. Είμαστε σε λιγότερα μέτρα από ό,τι στην Ελλάδα. Η κατάσταση είναι βεβαίως πολύ πιο άσχημη από ό,τι στην Ελλάδα και μεγαλύτερος αριθμός νεκρών, αλλά και περισσότερα κρούσματα. Τι σας λένε οι ειδικοί της Ολλανδίας, πώς σας συμβουλεύουν, πώς το διαχειρίζονται και τι κάνετε εσείς οι πολίτες που ζείτε στην Ολλανδία? Έχουμε γύρω στα 25.000, 25.500 κρούσματα. Έχουμε γύρω στους 2.500, νομίζω 2.700 νεκρούς. Αλλά δεν υπάρχει καραντίνα. Τα σχολεία έχουν κλείσει και θα παραμείνουν κλειστά μέχρι τις 3 Μαΐου, που είναι και διακοπές. Μετά αρχίζουν διακοπές εδώ στα Ολλανδικά σχολεία. Δεν υπάρχουν όμως άλλα μέτρα. Οι άνθρωποι αυτοπροστατεύονται και μπαίνουν από μόνοι τους σε καραντίνα, φοβούμενοι τον ιό. Επειδή φαντάζομαι εσείς εκεί της ελληνικής παροικίας παρακολουθείτε και τα ελληνικά μέσα μαζικής ενημέρωσης, ακολουθείτε περισσότερο τις συμβουλές της Ελλάδας, που αποτελεί και ένα παράδειγμα προς μίμηση για πολλές χώρες της κεντρικής και βόρειας Ευρώπης, και αν αυτό το επισημαίνουν στην Ολλανδία τα μέσα μαζικής ενημέρωσης της χώρας? Όχι, εδώ έχουν διαφορετική νοοτροπία. Βλέπετε άλλη κουλτούρα, προτεσταντική κουλτούρα. Μπαίνει ο άνθρωπος μάλλον σε δεύτερη μοίρα, γιατί σε πρώτη μοίρα μπαίνουν τα χρήματα. Ενώ στην Ελλάδα, δόξα τω Θεώ, ο άνθρωπος έχει τον πρώτο ρόλο, έχει την πρώτη μοίρα και καλώς αποφάσισαν σαν κυβερνήσεις στην Ελλάδα και τηρούν αυτά τα αυστηρά μέτρα, γιατί προηγείται η ανθρώπινη ζωή των πάντων. Αυτό λέει και η Εκκλησία. Εδώ προηγούνται άλλα πράγματα, οπότε οι άνθρωποι κυκλοφορούν ελεύθερα έξω και γι' αυτό το λόγο έχουμε φτάσει εδώ που έχουμε φτάσει. Αλλά νομίζω ότι από αυτά που ακούω και από τους ενωρίτες εδώ, από τους άλλους Έλληνες, μάλλον τίνουμε εμείς οι Έλληνες να έχουμε αυτή την κατεύθυνση των μέτρων της Ελλάδος, τουλάχιστον στα σπίτια μας. Τα Ολλανδικά μέσα μαζικής ενημέρωσης αναφέρονται σε αυτήν την πραγματικότητα της Ελλάδος, ότι πολύ νωρίτερα πήρε μέτρα και ότι έχει μια καμπύλη κρουσμάτων πολύ ελεγχόμενη σε σχέση με άλλες χώρες της Ευρώπης. Η αλήθεια είναι ότι δεν τα παρακολουθώ. Δεν τα παρακολουθώ. Γιατί όχι, όχι. Προσπαθώ να μην παρακολουθώ αυτό τον καιρό ειδήσεις και μέσα ενημέρωσης, γιατί καταθλίπτομαι. Οπότε προτιμώ να προσεύχομαι στο Θεό να δώσει ένα τέλος σε αυτή την πανδημία, παρά να με πιάνει η κατάθλιψη βλέποντας τις ειδήσεις. Θέλω να σταθούμε σε κάτι. Είστε ιερέας. Σίγουρα αυτή η περίοδος υποκανονικές συνθήκες είναι μια περίοδος πολύ σημαντική για την Ορθόδοξη πίστη. Απόψε ξεκινούν και οι ακολουθίες της Μεγάλης Εβδομάδας. Φτάνουμε σιγά σιγά προς το Ορθόδοξο Πάσχα της Κυριακής. Έχουμε σήμερα Καθολικό Πάσχα για τις καθολικές χώρες. Θέλω να ρωτήσω το εξής. Πώς αντιλαμβάνεται ένας ιερέας αυτή τη νέα πραγματικότητα? Εδώ, ας πούμε, στην πατρίδα σας, πατέρα Αλέξανδρε, οι ακολουθίες γίνονται και κλεισμένων των θυρών. Δηλαδή, οι πολίτες δεν μπορούν να παρακολουθήσουν ούτε την περιφορά του επιταφείου,
ούτε τις ακολουθίες της Μεγάλης Εβδομάδας, είτε το χαρμόσυνο μήνυμα της Ανάστασης. Θα ήθελα το σχολείο σας. Σίγουρα είναι δύσκολη η κατάσταση. Θλιβόμαστε, εμείς εδώ στη δικιά μας την επαρχία, στη δικιά μας τη Μητρόπολη, στον Πενελούξ, δεν επιτρέπονται ακολουθίες καθόλου, ούτε και κλεισμένο των θυρών, παρά μόνο σε 2-3 ναούς σε όλη την Μητρόπολη. Οπότε και εμείς οι ίδιοι ιερείς θα μείνουμε αλειτουργητοι. Δεν θα κοινωνήσουμε, δεν θα γιορτάσουμε ούτε τα άχραντα πάθη του Χριστού, αλλά ούτε την Ανάσταση. Δυστυχώς έτσι έχουν τα πράγματα, αλλά όπως ο Οικουμενικός Πατριάρχης είπε, προηγούνται οι πιστοί. Έχουν αυτοί είναι που πλήττονται, οι πιστοί και όχι οι πίστοι. Είναι σίγουρο ότι ο Χριστός θα αναστηθεί και κλεισμένο των θυρών ή ανοιχτών των θυρών. Ο Χριστός θα σταυρωθεί, γιατί η παράδοση της Εκκλησίας δεν είναι ένα παραμύθι, αλλά ό,τι λέμε αυτό συμβαίνει. Όταν λέμε Χριστός Ανέστη, όντως εκείνη την ώρα Χριστός Ανέστη. Μάλιστα. Και αφού γιορτάζεται κάπου αυτό το γεγονός, είμαστε τουλάχιστον χαρούμενοι μέσα από με την τεχνολογία, με την τηλεόραση, παρακολουθούμε και εμείς τις ακολουθίες και θα παρακολουθήσουμε τις ακολουθίες της Μεγάλης Εβδομάδος και τελικά θα παρακολουθήσουμε την Ανάσταση. Μιλούμε με τους ενωρίτες μας, είμαστε σε συχνή επικοινωνία, είναι εύκολο πλέον με τα μέσα αυτά που διαθέτουμε. Πόσοι περίπου έγινε ζείτε εκεί στην Ουτρέχτη, πατέρα Αλέξανδρε? Στην Ουτρέχτη είμαστε γύρω στους 5.000 Έλληνες, ένα χωριό. Ένας χωριός. Ένας κρουσόνας. Και θα κλείσουμε με αυτό. Επειδή γινόμαστε και διάβλος επικοινωνίας με την Ομογένεια, σχεδόν καθημερινά η Crete TV δίνει φωνή στους Έλληνες της Ομογένειας. Ποιο είναι το μήνυμα που θέλετε να στείλετε στον όμορφο Κρουσόν αλλά και την Κρήτη γενικότερα? Ελπίδα, και ας μείνουμε φέτος, ας ανάψει το φως της Ανάστασης, αφού δεν μπορεί να ανάψει μέσα στις εκκλησίες, ας ανάψει μέσα στις καρδιές μας, ας ανάψει μέσα στις ψυχές μας και να είμαστε σίγουροι ότι ο Χριστός θα αναστηθεί και να προσευχόμαστε να αναστηθεί και να αναστήσει και όλο τον κόσμο μαζί του, να σταυρώσει μαζί με τη σταύρωση του Χριστού, να σταυρωθεί και ο Υιός και ας αναστηθεί η ανθρωπότητα με την Ανάσταση του Χριστού. Εγώ θα σας ευχηθώ πολύ γρήγορα να κατέβετε και στην Κρήτη, να δείτε τους δικούς σας ανθρώπους στον Κρουσόνα και όπου έχετε φίλους και συγγενείς. Καλή Ανάσταση θα σας ευχηθώ, καλή δύναμη, πατέρα Αλέξανδρε, να είστε Αμήν. Καλά. Και σε εσάς. Καλό σας βράδυ. Να είστε καλά. Καλό σας βράδυ. Καλή νύχτα.